καρέκλας να μιλάνε ότι δεν στηρίζουν το ιώδες, να τους πείτε, να έρθουν να τους κάνω εγώ μια διάλεξη, μια βόλτα στην Πεντέλη, να καταλάβουν τι εννοούμε ιώδες. Και προσέφυγαν μάλιστα και στο ΣΤΕ. Ο νόμος αυτός προφανώς και μπορεί να αποτελέσει τη βάση χάραξης μιας κόκκινης γραμμής στην πραγματική κατάσταση που ισχύει σήμερα και εμπολής καθορίζει το πραγματικό οικιστικό και δασικό ισοζύγιο, δίνοντας λύσεις και περιορίζοντας αδικίες. Ποιες λύσεις προσπαθούν να δρομολογήσουν οι δασικοί και οι δασικές υπηρεσίες όταν προσπαθούν να προωθήσουν ανάπτυξη δασικών χαρτών? Ξέρετε γιατί προσπαθούν να προωθήσουν ανάπτυξη δασικών χαρτών οι δασικοί? Για να έχουν λόγο ύπαρξης. Γιατί να σας πω και κάτι άλλο, οι δασικοί στην Πεντέλη δεν κάνουν ποτέ διαχείριση δασών. Εγώ δεν είδα ένα δασάκι να το διαχειρίζει η δασική υπηρεσία, να το καθαρίζει, να το ετοιμάζει για να έρθει η επόμενη χρονιά. Δεν είδα ποτέ να επιτηρούν το δάσος. Προχθές είχα εντολή από τον εισαγγελέα να πάω να καθαρίσω ένα ορτομείο και είπα δεν πάω. Μου λέει γιατί είναι αναδοσιτέα περιοχή. Απαγορεύεται να μπω μέσα σε αναδοσιτέα περιοχή. Να πάνε δασικοί να το καθαρίσουν. Και έχουν περιοριστεί στο ποιος έβαλε μια πέτρα πάνω από το κεφαλάκι του, και αυτός που τη βάζει την πέτρα είναι κάποιος ο οποίος δεν έχει να φάει. Και αυτόν βουτάει λοιπόν και τον πάει στο αυτόφορο. Εγώ μιλάω της καθημερινότητας, Υπουργέ, γιατί ως Δήμαρχος 20ετίας μπορώ να σου περιγράψω ότι οι εξουσίες είναι καλό να αντιπροσωπεύουν τις κοινωνίες που διοικούν και τις αντιπροσωπεύουν μόνο εάν τις γνωρίζουν και ζυμώνονται με αυτές. Υπάρχει ένα πρόβλημα τεράστιο. Πηγαίνει σε έναν καρυκλοκένταυρο υπουργό και τους ονομάτισα ποιοι ήτανε, κάθεσε έξω στο διάδρομο 300 χρόνια και δεν λέει διαβάστε ρε παιδί μου να ακούσω τι λέει αυτός ο άνθρωπος. Είναι δυνατόν αυτό που σας λέω τώρα εδώ να το έχεις πει στη μισή, σε μια δημιουργία υπουργούς και όλοι, συγγνώμη δηλαδή, γιατί μου λέτε μερικές φορές ότι γιατί λέω για τον νόμο Τσιρόνη. Λέω γιατί είναι μια διέξοδος, παιδιά. Στηρίχτε την να περπατήσει και στηρίχτε τι εσείς οι τεχνοκράτες επί του θέματος και οι άνθρωποι που έχουν άποψη στην κεντρική εξουσία. Αγαπητοί μου, όλες αυτές οι διαδικασίες ίσχυσαν στο παρελθόν και συνεχίζουν και γίνεται προσπάθεια να συνεχιστούν. Αυτό για μένα είναι το τρομερό και το παράλογο. Και το μόνο που επιτυγχάνουν οι διαδικασίες αυτές όταν βλέπεις ανθρώπους και λένε «Α, όχι, δεν θα πάμε στον νόμο Τσιρόνη τα ιώδη, θα τα αφήσουμε έτσι στον αέρα». Γιατί το κάνουν αυτό? Για να κρατήσουν στη ομηρία τα ανθρωπάκια και να μπουν σε μια διαδικασία συνδιαλλαγής με το σύστημα. Ό,τι σας λέω. Και δεν σας λέω τίποτα τυχαίο μετά την εμπειρία την οποία έχω. Θέλω από αυτή την αίθουσα και με βάση αυτά όλα τα οποία θα στοιχειοθετηθούν με κάποιο έγγραφο που θα στείλουμε στον αρμόδιο υπουργό, ο οποίος εκτιμώ ότι δεν μπορεί να είναι εκτός τη γραμμή του νόμου Τσιρόνη, ότι η διαδικασία που πρέπει να ισχύσει είναι η διαδικασία εκείνη που θα λειτουργήσει υπέρ του πολίτη, όχι του πολίτη ο οποίος προσπάθησε μέσα από την αξιοποίηση των δασικών και της καταπάτησης να φτιάξει περιουσία, αλλά τη διαδικασία του πολίτη, ο οποίος μπήκε μπροστά από το κράτος, το ξεπέρασε γιατί το κράτος έλειπε. Και στην Πεντέλη, κύριε Πρόεδρε της Βουλής που είστε εδώ, κύριε Υπουργέ, το κράτος έλειπε και να έλειπε μόνο εδώ δεν βαριέσαι. Ευχαριστώ πολύ.